Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, μέσα σε μια φάση τραγική. Όταν ο έρωτας συναντάει τον Νίκο Μακρόπουλο, τότε η κατάσταση γίνεται εκτάκτου ανάγκης. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και η σωτηρία μου είσαι εσύ. Με φόντο το χλωμό φεγγάρι έγινε το πρώτο καλοκαιρινό πάρτι που διοργάνωσε ο πιο ερωτικός σταθμός της πόλης, Love Radio, στους 97,5. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο Ρέινα και στο πρώτο καλοκαιρινό πάρτι του Love 97,5. Καλοκαιρινό λέγω κρυός εδώ. Μαζί μας ο Γουρλής, ελπίζουμε, Νίκος Μακρόπουλος. Νίκο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Μα έχω μάτια και βλέπω, κι αν μου λες πως σε κάνω, τότε εγώ τι να πω. Επίτιμος καλεσμένος της βραδιάς ο μοναδικός Νίκος Μακρόπουλος, ο οποίος ξεσήκωσε τον κόσμο με τα τραγούδια του. Δικαίωμά μου να γυρνώ στο σπίτι τα καράματα, δικιά μου είναι η ζωή και μου ανήκει. Εγώ δεν είμαι απ' αυτούς που ξεκελάς με κλάματα, εγώ είμαι μάτια μου αυτή. Ναι! Μας κάνεις ποδαρικό στα καλοκαιρινά μας πάρτι. Μακάρι όλα να σας πάνε καλά, πιστεύω όμως ότι θα πάνε καλά, γιατί όλα δεν έχει δυναμικά. Και εσύ έχεις μπει δυναμικά όμως, Και δεν θέλουμε να βρεθούμε σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Είμαι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Και μπορεί να μην ήταν άκρος καλοκαιρινή η βραδιά, όμως ο Νίκος Μακρόπουλος ανέβασε τη θερμοκρασία στους 97,5. Περνάω φανταστικά. Ο Love Radio είναι και από τους αγαπημένους μου σταθμούς, οπότε με ένα σπάρο 2 τριγώνια. Είναι για μένα το top το Love Radio. Είμαι κορίτσι που μου αρέσουν οι ρομαντικές μπαλάδες και τα βρίσκω στο Love Radio. Αν δεν ακούμε Love Radio δεν κάνουμε τίποτα. Ο έρωτας και η αγάπη είναι στη ζωή μας. Πώς να μην ακούμε έναν ερωτικό σταθμό. Κι αν έχω κάψει ό,τι σε θυμίζει, κι αν έχουν κλείσει τις καρδιάς μου οι πληγές, πάντα σε γυρνάει κάτι από το χτες. Η Ανέτ, λαμπερή και χαμογελαστή όπως πάντα, κρατάει τη Eurovision ως ανάμνηση και προχωράει μπροστά. Χάρηκα πάρα πολύ και που πήγα και στην Κύπρο και λέω τώρα πώς θα πάω στην Κύπρο μετά από όλο αυτό. Και πήγα χθες πρώτη φορά και με αγκαλιάζουν όλοι στο αεροδρόμιο. Και αυτό με έκανε, συγκινήθηκα. Ανανεωμένη όσο ποτέ, είδαμε και την Ελεάνα Παπαϊωάννου, η οποία δεν σταμάτησε λεπτό να χορεύει και να τραγουδάει. Βγαίνει και η δεύτερη δισκογραφική δουλειά μου από τη Virus αυτή τη φορά, την καινούργια μου οικογένεια. Στα τέλη του μήνα, μια λαϊκή σημερινή δουλειά. Το πάρτι κράτησε μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες και όλοι διασκέδασαν με την ψυχή τους. Παρακαλώ, παρακαλώ, μη με περνάτε για τρελό, όμως εγώ είμαι τρελός και σ' αγαπάω. Είμαι τρελός, είμαι τρελός, είμαι τρελός. Και όσοι δεν πιστεύουν στον έρωτα με την πρώτη ματιά, σίγουρα πιστεύουν στον έρωτα με το πρώτο άκουσμα στους 97,5. Τίποτα δεν έξισε, τίποτα δεν γέννησε, τα κενά που άφησες κόπηκα στα δυο.